μιλάει για την πόλη και εν γέννη για την πατρίδα το τραγούδι. Είναι, η ορχήστρα που ακούγεται είναι η μοιραία ορχήστρα Αλεξάνδροβιτς που χάθηκε με το αεροπλάνο στη Μαύρη Θάλασσα. Το ακούμε. Слышится нам эхо давнего парада, снятся нам маршруты главного броска. Ты моя надежда, ты моя отрада, в сердце у солдата ты моя Москва. Мы свою победу выстрадали честно, преданы святому кровному родству. В каждом новом доме, в каждой новой песне помните ушедших в битву за Москву. Серые шинели, русские таланты, синее сияние неподкупных глаз. На равнинах снежных юные курсанты, началось бессмертие, жизнь оборвалась. Не на этом свете ничего не надо, только в лихолетие ты была жива. Ты моя надежда, ты моя отрада, в каждом русском сердце ты моя Москва. Ты моя надежда, ты моя отрада, в каждом русском сердце ты моя Москва. Все, что было с нами, вспомнят наши дети. Все, что полетело, что для них спасли. Только ты осталась лучшим на планете, самым справедливым городом земли. Старых наших улиц трепетные взгляды, новых наших песен строгие слова. Ты моя надежда, ты моя отрада, в каждом нашем сердце ты моя Москва. Ты моя надежда, ты моя отрада, в каждом русском сердце ты моя Москва. Όχι μόνο Μόσχα, Μόσχα λέει το τραγούδι, είσαι η ελπίδα και η χαρά σε κάθε ρώσικη καρδιά, όσο για οποιαδήποτε πόλη θα μπορούσαν οι κάτοικοι της να πούν το ίδιο, Βερολίνο, Παρίσι, Νομπέχ, τέλος πάντων Δελχή, Μπουένος Άιρες, οτιδήποτε. Η Αθήνα, έτσι. Και η Αθήνα, και την έχουν τραγουδήσει. Ακούσαμε Θεσσαλονίκη ασφαλώς, και να μην μένουμε μόνο στην Αθήνα. Τελευταία κάπου διάβαζα για μια εξύβριση ουσιαστικά
διασκεύασαν τραγούδι της Βέμπο, κοροϊδευτικά. Εν πάση περιπτώσει δεν θέλω να ασχοληθώ με ανοησίες, αλλά δεν ξέρω, πρέπει να έρθουν τέτοιοι καιροί δύσκολοι, τραγικοί, για να συμμαζευτούν τα μυαλά κάποιων ανθρώπων. Δεν είναι σωστό, αλλά είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Όμως για δεύτερη χρονιά τιμούμε τη μνήμη πεσόντων στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχουμε, όπως είπαμε, στην τηλεφωνική μας γραμμή την Ναταλία Τσιμιράκη, δημοσιογράφο και μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής Ρωσόφωνων Συμπατριωτών. Κυρία Τσιμιράκη, καλό απόγευμα. Καλησπέρα σε όλους σας. Όχι δεύτερη, τρίτη χρονιά που τιμούμε εδώ στην Αθήνα και πρώτη χρονιά που τιμούμε σε 8 πόλεις της Ελλάδος αυτή τη γιορτή. Όπως γνωρίζετε περισσότεροι, αύριο γιορτάζουμε τη μέρα της νίκης κατά του φασισμού στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που στο Σοβιετική Ένωση λέγαμε αυτό το άσχημο, όντως πολύ άσχημο πόλεμο, μεγάλο πατριωτικό, και αναλόγως υπερθήκαμε σαν πατριωτικό πόλεμο. Ακόμα και ήταν και οι Έλληνες με το πόλεμο κατά των φασιστών Ιταλών, έτσι. Τόσοι πολλοί από εμάς έχουμε συγγενείς νεκρούς. Όλοι έχουμε κάποιο πρόγονο. Δεν υπάρχει καμία οικογένεια στη Σοβιετική Ένωση, στη πρώην Σοβιετική Ένωση, που να μην είχε έστω και ένα ήρωα που προστάτευε τη γη, την πατρίδα. Με 26 εκατομμύρια νεκρούς, 26-27 εκατομμύρια νεκρούς, νομίζω ότι ελάχιστοι θα μπορούσαν να μην έχουν ένα συγγενή θύμα ή νεκρό, τέλος πάντων. Βεβαίως. Και μάλλον αυτή η γιορτή που γιορτάζεται τελευταία χρόνια έτσι λαμπρά, είναι μάλλον μόνο εμβόλιο μνήμης, που μόνο η μνήμη μπορεί να μας προστατεύσει από ένα καινούριο πόλεμο. Γενικά, σε κάθε περίπτωση. Σε κάθε μια καινούρια κοινιά. Γι' αυτό εκεί στοχεύει και η απαξίωση της εκπαίδευσης. Βεβαίως, εκεί που λείπουν τα καλά, δεν θα πούμε ότι υπήρχαν μόνο τα καλά, αλλά εκεί που χαθήκαν τα καλά της Σοβιετικής Ένωσης, κάπως πρέπει να εκπληρώνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αύριο είναι αποκορύφωμα των εορτασμών εδώ στην Ελλάδα. Είναι η μεγαλύτερη μέρα εδώ στην Αθήνα, όχι μόνο στην Αθήνα, σε 8 πόλεις, όπως είπα, θα γίνει αθάνατο τάγμα. Από εδώ στην Αθήνα αρχίζει στις 6 στο μνημείο 6 το απόγευμα. 6 το απόγευμα, εννοείται που είναι εργάσιμη μέρα, στο μνημείο του Σοβιετικού στρατιώτη που έπεσε για την Ελλάδα, στο Σινγρού, στο Πολέμησαν πολύ εδώ, ναι. Είναι Συμβουλή Σιμρού και Φιλαρέτο. Εκεί θα γίνει η κατάθεση στεφάνων από επίσημους, από αντιπρόσωπους των πρεσβείων των πρώην Σοβιετικών χώρων. Εκεί βέβαια μας κάνει πάρα πολύ καλή υποδοχή και μεγάλη γιορτή ο Δήμος Καλυθέας. Ναι. Η πορεία θα συνεχίσει να ανέβει? Όχι, δεν θα συνεχίσει από εκεί η πορεία. Η πορεία θα μαζευτεί μπροστά στο προαύλιο όρος της Εκκλησίας στην Φιλελλήνων, στην Φιλελλήνων, που θα αρχίζει με μια μικρή συναυλία των παιδιών στις 6.30 και στις 7 θα ξεκινήσει η πορεία προς Σύνταγμα, που θα γίνει πάλι κατάσταση σε Δάπνο Στεφάνιου στο Άγνωστο στο στρατιώτη προσβολή. Και μετά πάμε στο προαύλιο χώρο του Ζαπίου, που στο Ζάπιο θα είναι πάρα πολύ μεγάλη γιορτή. Πάρα πολύ μεγάλη συναυλία που συμμετέχει και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας της Ελλάδος. Η ορχήστρα της αεροπορίας. Την έχω ακούσει, είναι εξαιρετική άνθρωποι πραγματικά. Είναι και χοροδία του Δήμου Αθηναίων. Θα έχουμε και μια πολύ ευχαριστή έκπληξη αύριο. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας Ελλάδος μας παρέδωσε μια κινητή κουζίνα, ένα μαγειρίο στρατιωτικό, που θα κεράσουμε τον κόσμο με ένα στρατιωτικό φαγητό. Είναι φαγότερο με κρέας. Η Γκρέτσκα, η γνωστή. Ναι, μπράβο, η Γκρέτσκα. Πιστεύω ότι... Και θα καταλήξουμε με πυροτεχνήματα μετά τη μουσική. Θα καταλήξουμε με ένα γιορτινά πυροτεχνήματα. Πιστεύω ότι θα χαρεί πάρα πολύ ο κόσμος και θα είναι πάντως πάρα πολύ μεγάλη μέρα. Μέσα στην ημέρα, όλη την ημέρα, θα είναι και η εκδήλωση που λέγεται Γεώργιев Καλέντεσκα, η κορδέλα του Αγίου Γεωργίου, που έχει χρώματα φλόγας και καπνού του πολέμου. Είναι από το παράσημο Αγίου Γεωργίου ακόμα από τα χρόνια της Τσάρικης Ρωσίας και το διατήρησε και η Σοβιετική Ένωση σαν παράσημο. Το ανώτατο παράσημο του κράτους, ναι.
Θέλω να πω δύο λόγια και για το αθάνατο τάγμα. Είναι μια εντελώς αυθόρμητη κίνηση των απλών ανθρώπων. Δύο δημοσιογράφοι από τη Σιβηρία το σκεφτήκανε. Εντελώς όντως αυθόρμητα, χωρίς να είναι πρωτοβουλία κανένα κόμμα ή κανένα κόμματος ή κάποιων υψηλοϊστάμενων. Οι άνθρωποι απλά πήραν φωτογραφίες των προγόνων, των νερών που πέσανε και βγήκαν έξω. Ο καθένας τον παππού του, τον ο καθένας με τον παππού του πράπου. Δηλαδή, το δικό μου το παιδί θα πάει αύριο με δύο φωτογραφίες. Το προπάπο το που πολεμούσε στη σοβιετική μεριά και το παππού το που ήταν σε αντίσταση εδώ. Και το Μέλλανα και το Ρώσου. Κάπως έτσι θα είμαστε όλοι μαζί, θα είναι πάρα πολύ ειρηνική πορεία που θα είναι ένα μήνυμα στον κόσμο ότι όντως, όπως μιλάμε όλοι οι γλώσσες, όλοι σήμερα η ίδια γλώσσα, όχι πια... Τα θύματα των πολέμων, ναι, δεν έχουν πατρίδα πολλές φορές. Όποιος ξεχνάει τη ιστορία το ξαναζεί σε μπροστιφάσεις και τραγωδίες, έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Ακριβώς αυτή τη μέρα θέλουμε να τη γιορτάζουμε, να θυμίζουμε τον κόσμο, όχι πια πόλεμο. Αύριο λοιπόν από τις 6... Στη Φιλελλήνου, ναι. 6.30-7 στο Σύνταγμα. Και μετά στο Ζάπιο με τη γιορτή. Και στο Ζάπιο πριν αρχίζει η μεγάλη συναυλία θα είναι μετάδοση μεγάλης παρέλασης που γίνεται το πρωί στη Μόσχα και στη Κοσκίνη πλατεία. Ωραία. Ελάτε όλοι, η είσοδος ελεύθερη, θα εορτάζουμε όλη την ειρήνη. Και τη μνήμη. Κυρία Τσερμιδάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Πήγαμε στο Δελτίο Ειδήσεων.